Τι κάνετε, γιατρέ? Γιατρέ, καλησπέρα σας. Τα σέβη μου. Ναι. Κατά πρώτον, γεια σας, καλησπέρα σας. Στα 12 χρόνια σας κάνετε εγχειρήσεις αλλαγής, μάλλον επαναπροσδιορισμού φύλου. Τι έχετε κάνει? Είστε εσείς και ο Ντόριαν Γκρέι? Να μείνει εκεί η κάμερα που αναφέρω τα κοιτάπια. Λοιπόν. Τι, όχι σοβαρά μιλάω. Είμαι αρκετά χρόνια στη Γερμανία, όπου είναι μεγάλο σχολείο η Γερμανία. Μας βάζουν από μικρούς εκεί πέρα να ζοριζόμαστε. Με συγχωρείτε τώρα σοβαρά. Τις κυρίες δεν τις ρωτάμε. Αλλά εσείς παραμένετε, παρά το γεγονός ότι υπάρχει πλέον η δυνατότητα, στο φύλλο με το οποίο υποθέτω γεννηθήκατε. Πόσο χρόνο είστε? Είμαι 35. Είστε 35. Είδες, ε. Αυτό είναι. Λοιπόν, πλαστικός χειρουργός και ουσί χειρουργός, πρέπει να το πούμε αυτό, ο κύριος Παπαϊωάννου. Λοιπόν. Έτσι, σωστά. Και έρχεται αυτό το παιδί, το οποίο έχει και μια πολύ ενδιαφέρουσα οικογενειακή ιστορία και μια πάρα πολύ συγκινητική οικογενειακή στήριξη για να κάνει αυτή την επέμβαση. Κατά πρώτον, πόσο περίπλοκο είναι? Η επέμβαση αυτή καθ' αυτή είναι τεχνικά αρκετά έτσι απαιτητική. Και βεβαίως όλη η προετοιμασία πριν την επέμβαση είναι ακόμα πιο απαιτητική, για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την αρτιότητα της μετάβασης και όλη την υποστήριξη που χρειάζεται να έχουμε σε όλη την διαδικασία. Ναι. Και βεβαίως είναι πολύ σημαντικό, που το βλέπω πολύ συχνά στους ασθενείς μου, όταν μπορεί η οικογένεια και στηρίζει τα άτομα αυτά και είναι δίπλα στο πλευρό τους. Ναι. Το δημόσιο ταμείο το καλύπτει αυτό? Μπα, πολλά θέλω. Κοιτάξτε, όχι. Αυτό εδώ τώρα είναι ένα θέμα το οποίο μπορώ να μιλάμε για ώρες, γιατί δεν καλύπτουν τίποτα πλέον. Α. Αλλά το θετικό είναι ότι στο εξωτερικό έχουν αρχίσει και καλύπτουν οι ιδιωτικές ασφάλειες και βέβαια τα δημόσια ταμεία και στην Αμερική και στην Ευρώπη. Οπότε κάποια στιγμή θα το δούμε και στη χώρα μας, ελπίζω. Ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία και πόσο μεγάλο ενδιαφέρον υπάρχει για τέτοιου είδους επεμβάσεις? Δηλαδή, πόσον κόσμο αφορά? Τα επίσημα στατιστικά λένε 1 στους 10.000. Αυτά που πιστεύουν ότι αυτός ο αριθμός θα αλλάξει τα επόμενα χρόνια θα είναι. Είναι αρκετά. Είναι 1.000. Και. Ναι, είναι 10.000. Είναι 10.000, δεν είναι 1.000. Ναι, ναι. Τι λέτε? Είναι 10.000 και αυτός ο αριθμός, αν το, δηλαδή, το προσαρμόσουμε στα ελληνικά δεδομένα, είναι ένας μεγάλος αριθμός και θα αυξηθεί κι άλλο. Και ο λόγος βεβαίως είναι ότι έχει απελευθερωθεί λιγάκι το κοινό με τα μίντια που προβάλλουν το αντικείμενο τελευταία χρόνια, ιδίως στην Αμερική, σε πολύ μεγάλο βαθμό, και έχει γίνει πλέον κάτι το οποίο θεωρείται φυσιολογικό. Και είναι φυσιολογικό. Είναι φυσιολογικό. Για ποιο λόγο ένας, ή μάλλον μία τρανσέξουαλ, να θέλει να κάνει και την τελική εγχείρηση προσαρμογής των γεννητικών οργάνων και να μην μείνει ουσιαστικά σε μία ορμονοθεραπεία, λοιπόν, παραμένοντας με τα ανδρικά γεννητικά όργανα, αλλά με ένα, ας πούμε, γυναικείο κατά το δυνατόν κορμί και μία γυναικεία ορμονική λειτουργία, η οποία μπορεί να επιτευχθεί, υποθέτω, με ορμόνες και άλλους τρόπους? Ναι. Κοιτάξτε, αν παρατηρήσουμε την ανθρώπινη ιστορία, σε κάθε κουλτούρα υπάρχουν, είτε είναι οι ευνούχοι, είτε είναι κάποια females, ας πούμε, που έχουμε στην Ταϊλάνδη, και υπάρχει αυτή η κουλτούρα του ανδρικού γεννηθής φύλου, τέλος πάντων, το οποίο θα καταλήξει στη συνέχεια ως θηλυκό. Αυτό πρέπει να το σεβαστούμε και να το αποδεχτούμε, ότι υπάρχει στην ανθρώπινη φύση, ότι δεν γεννιούνται όλοι οι άνθρωποι με την ίδια σεξουαλική, ή τέλος πάντων όχι τόσο σεξουαλική, με την ίδια ορίμανση φύλου. Και όπως υπάρχουν αυτή τη στιγμή γενετικές παθήσεις που είτε είναι ως ερμαφρόδιτα, είτε είναι άλλες γενετικές παθήσεις που δημιουργούν διαταραχές λειτουργικές του φύλου, υπάρχουν και οι διαταραχές που ακόμα ίσως δεν τις ερμηνεύουμε με τα γονίδια, αλλά βλέπουν ότι τα άτομα αυτά γεννιούνται σε άλλο σώμα. Έτσι το μεταφράζουμε. Οκ. Okay. Εγώ άλλο ρωτάω. Ουσιαστικά, γιατί να κάνει την επέμβαση στα γεννητικά όργανα? Δηλαδή, ευνούχοι, females που λέτε, Ταϊλάνδη και όλα τα σχετικά. Και μάλιστα πρόκειται και για μια ακμάζουσα βιομηχανία του ερωτικού θεάματος. Ακμάζουσα. Λοιπόν, ναι. Γιατί να κάνει κανείς. Η ολοκλήρωση. Ναι, η ολοκλήρωση. Ναι. Γιατί κάποιοι το θεωρούν ολοκλήρωση και κάποιοι όχι? Συνήθως, η ολοκλήρωση συνήθως προορίζεται αποκλειστικά για τα άτομα που θέλουν να βιώσουν πραγματικά το αντίθετο φύλο, που θέλουν να έχουν μια σχέση αντίστοιχα με έναν άνδρα και να γίνεται η επαφή όπως θα γινόταν με μια γυναίκα.
και αντίστοιχα να νιώθουν την σεξουαλική ικανοποίηση με τον τρόπο που θέλουν να το νιώσουν. Δεν είναι για όλους αυτή η επέμβαση. Πόσο δυνατό είναι αυτό? Δηλαδή, τεχνικά αυτές είναι οι προϋποθέσεις για να γίνει αυτή η επέμβαση. Δηλαδή πρέπει να υπάρχουν, όταν πάμε να κάνουμε μια τέτοια επέμβαση, οι προϋποθέσεις που θέτουμε. Πώς το κάνετε αυτό, δηλαδή, τεχνικά πώς γίνεται? Δηλαδή γυρνάτε ουσιαστικά τη λειτουργία του πέους ανάποδα? Ειλικρινά προσπαθώ να καταλάβω. Αυτό είναι λίγο πιο απλοϊκό και είναι πιο παλιό σαν τεχνική, ας πούμε, που γινόταν παλαιότερα. Πλέον ο σκοπός είναι να διαχωρίσουμε όλα τα ανατομικά στοιχεία, ναι, βάλανο, ακροποστία, δέρμα κτλ. Και να τα αξιοποιήσουμε όλα μαζί με την εύρωσή τους, μαζί με τα αγκεία που τα τρέφουν και τα τροφοδοτούν. Δηλαδή, πρέπει να είναι δραματικά να περίπλοκο αυτό, ναι, το πράγμα. Είναι όσο περίπλοκο είναι και μια επέμβαση μικροχειρουργικής. Δηλαδή, ένας χειρουργός που ασχολείται με μικροχειρουργική κάνει αναστομώσεις σε ένα δάχτυλο που έχει ακροτριαστεί. Okay. Είναι επίσης ένα μακαρόνι που πρέπει να διορθώσει. Mm-hmm. Εδώ πέρα είναι τεχνικά διαφορετική η γεωμετρία που πρέπει να κανείς να έχει από πριν στο μυαλό του. Γιατί ακόμα και αν τεχνικά είναι κάτι άρτιο, πρέπει να είναι και εμφανισιακά αποδεκτό, κοσμετικά αποδεκτό. Ορθόν. Συνεπώς η κυρία αυτή πλέον. Υποθέτω, κυρία, και πριν μπορεί κανονικά να έχει, όταν παρέλθει και η περίοδος αποθεραπείας, σεξουαλικές σχέσεις και να έχει οργασμό κανονικότατα? Κοιτάξτε, η επέμβαση εξασφαλίζει αυτές τις προϋποθέσεις. Από εκεί πέρα, φαντάζομαι, όπως γνωρίζετε, είναι μια επαφή σεξουαλική για να υπάρχει, ο οργασμός, το πούμε έτσι απλά. Δεν είναι μόνο λειτουργικό θέμα. Δηλαδή, μπορεί και μια γυναίκα που είναι ανατομικά γυναίκα και έχει γεννηθεί γυναίκα να μην βιώσει οργασμό και να το βιώσει σε μια κατάσταση που ψυχολογικά της επιτρέπει να το βιώσει. Άρα εδώ πέρα μπλέκουμε σε ένα λειτουργικά, είναι εφικτό. Ναι, ναι, ναι. Πόσο κοστίζει κάτι τέτοιο? Είναι εφικτό λειτουργείο. Okay. Πόσο κοστίζει κάτι τέτοιο? Δεν θα ήθελα. Θα ήθελα απλώς να σας πω ότι είναι πολύ λιγότερο από ό,τι κοστίζει στο εξωτερικό. Δηλαδή στις περισσότερες κλινικές του εξωτερικού που γίνονται αυτές τις επεμβάσεις, υπολογίζουμε ένα κόστος 20 με 25.000 ευρώ, δολάρια τέλος πάντων. Είναι λίγο πιο φτηνά στην Ταϊλάνδη, είναι και πιο φτηνά σε κάποιες χώρες αναπτυσσόμενες. Στην Ελλάδα, ας το πούμε, είμαστε κάπου στη μέση. Θυμήστε μας σε ποια κλινική έλαβε χώρα η επέμβαση. Στο Διαβαλκανικό Ιατρικό στη Θεσσαλονίκη και βεβαίως έχονται και άλλες επεμβάσεις. Αυτό τέτοιες. Ήθελα να σας ρωτήσω τώρα, υπάρχει waiting list? Σιγά σιγά, ναι. Η αίσθηση, οι άλλοι γιατροί πώς σας αντιμετωπίζουν? Δηλαδή, θέλω να πω, υπάρχει σίγουρα σε μια κοινωνία η οποία είναι βαθιά μικροαστική όπως η ελληνική και σε τεράστιο βαθμό υποκριτική, υποθέτω ότι βγαίνοντας παραέξω μπορεί να, άμα πείτε ότι τι κάνω, τι έκανα εγώ προχθές, εγώ προχθές έκανα αυτό, να σας κοιτάξουν λίγο περίεργα. Με την ιατρική κοινότητα τι γίνεται? Να σας πω, είναι ένα αντικείμενο που όποιος ακούει για μια τέτοια επέμβαση μένει με ανοιχτό το στόμα, γιατί δεν έχει βιώματα προηγούμενα, δεν έχει εμπειρίες, δεν μπορεί να το κρίνει καλό, κακό, λάθος, σωστό, τέλος πάντων πετυχημένο ή μη. Αυτό που βλέπουμε τους συναδέλφους μου είναι ότι ειδικά με αυτούς που έχουν σχέση με το αντικείμενο, είτε είναι ορολόγοι, είτε είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν, ας πούμε, διαβάσει και 2-3 πράγματα, ότι θεωρούν ότι είναι κάτι δύσκολο και ότι χρειάζεται όμως να γίνεται. Αλλά έχω αυτή το τελευταίο και το διάστημα έχουμε η προσωπική μου εμπειρία ότι υπάρχει μεγάλη αποδοχή από την ιατρική κοινότητα. Όταν είσαστε πιτσιρικά, σκεφτήκατε ποτέ ότι θα κάνατε τέτοιο πράγμα? Είστε του 80 ή του 79? Να σας πω κάτι. Ναι, και μιλάμε το 80. Ναι, και μιλάμε. Ωραία, είμαστε συνομίλοι. Εγώ όταν ήμουν πιτσιρικά, ναι, δεν σκεφτόμουν ότι θα μπορούσα. Μάλλον δεν είχε περάσει από το νου μου ότι θα είχα στον πάρκο του Sky τον Πορτοσάλτε πίσω μου να περιμένουμε την κυρία Καφαντάρη, η οποία ευτυχώς ήλθε. Λοιπόν. Και απέναντί μου έναν συμμαθητή, ουσιαστικά παλιοσυρά μου, ο οποίος θα είχε μόλις ολοκληρώσει την πρώτη επιτυχημένη, ευχόμεθα και ελπίζουμε, επέμβαση αναπροσδιορισμού φύλου στη χώρα. Εσείς το φανταζόσαστε ποτέ ότι θα το κάνατε αυτό?
Αυτό ήθελα, λοιπόν, στην, μέχρι στιγμής στην καριέρα μου, που φαντάζομαι και εσείς το ίδιο, έθετα κάποιους στόχους. Το κακό να τους πετύχαινα συνήθως πιο πριν από ό,τι φανταζόμουν. Okay. Και έβαζα μετά στη συνέχεια παραπάνω στόχους. Αυτή τη στιγμή αυτό ήταν ένας στόχος που είχα από τη στιγμή που αποφάσισα να ασχοληθώ με την πλαστική χειρουργική. Και τώρα τι θα κάνετε, θα πάτε στο φεγγάρι, δηλαδή τι άλλο έχετε να κάνετε. Πραγματικά, δηλαδή ο επόμενος στόχος ποιος είναι? Ο επόμενος στόχος είναι το αντικείμενο αυτό να το εξελίξουμε επιστημονικά και άρτια όπως πρέπει να είναι. Ο σκοπός είναι να μπορέσουμε να το παρέχουμε και σε δημόσιες κλινικές, τουλάχιστον όπως είναι το γεννήτιο και μπορεί να κατευθύνει κάποια άτομα, παρόλο που έχει πολύ μεγάλη λίστα αναμονής και δεν μπορεί να ασχοληθεί με το μεγάλο αριθμό περιστατικών. Να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ίσως και κάποια κέντρα να μπορούμε να κατευθύνουμε τους ανθρώπους σωστά. Μάλιστα. Λοιπόν, thank you so much, αγαπητέ πρόδρομε, κύριε Παπαϊωάννου. Δεν ξέρω ποια είναι η ευχή που δίνεις στο χειρουργείο. Με υγεία, δεν ξέρω, σοβαρά. Πάντα τέτοια δεν μου κάθεται να πω. Καλός πολίτης δεν έκανε στρατό, καλή ανάρρωση δεν είναι θέμα. Τι λέμε. Δηλαδή, ξέρω εγώ, στους ναυτικούς λες καλές θάλασσες. Στον ταξιτζή φεύγει και του λες καλό τιμόνι. Εσύ, σε σένα τι λέω, καλό νηστέρι. Στο χειρουργό μάλλον καλό χέρι μάλλον, καλό ήσυχο χέρι, δεν ξέρω. Επί τη ευκαιρία, η επέμβαση, ναι, όχι, δε, η επέμβαση είναι κλασική, λαπαροσκοπική δεν είναι. Δεν είναι άλλα πράγματα. Χαίρετε, Παύλο, πρόδρομε.